Αν μιλάς όμορφα, σε ακούν. Αν ακούς πραγματικά, σε εμπιστεύονται. Γίνε ο επαγγελματίας που κάνει τη διαφορά με τη στήριξη της Groupama ασφαλιστικής. Είμαι η Ξανθή Τσίκα, δουλεύω στην Groupama ασφαλιστική 25 έτη ως ασφαλιστική διαμεσολαβήτρια. Σήμερα έχω φτάσει στη βαθμίδα της Diamond ασφαλίστριας. Τότε όμως ήμουν μόλις 19 ετών. Δεν είχα καταλάβει ακριβώς το πλαίσιο της δουλειάς, είδα όμως μια ευκαιρία. Στην πορεία γοητεύτηκα από το γεγονός ότι δεν είναι απλά μια δουλειά, είναι ένας τρόπος να προσφέρεις. Τη στιγμή που κάποιος πραγματικά το χρειάζεται, είσαι εκεί για να του δώσεις τη λύση. Ο ασφαλιστής έχει και κοινωνικό ρόλο. Μέσα από τη δουλειά μας στηρίζουμε ανθρώπους, οικογένειες, ανθρώπους που θέλουν να νιώθουν ασφαλείς και να σχεδιάζουν το μέλλον με σιγουριά. Όμως, από την άλλη πλευρά, έχει και πολλή αυτονομία το επάγγελμά μας. Ελευθερία και ευθύνη μαζί. Το να διαχειρίζεσαι το χρόνο σου, να επιλέγεις το δρόμο σου, να εξελίσσεσαι, να μαθαίνεις, να γίνεσαι καλύτερος. Η τεχνητή νοημοσύνη σίγουρα βοηθάει. Αν και δεν έχει συναισθήματα, μπορεί να γίνει ένα εργαλείο αυτοβελτίωσης στο να επικοινωνείς καλύτερα και να κατανοείς γρηγορότερα. Πιστεύω βαθιά στη συνεργασία, κανείς δεν πετυχαίνει μόνος του. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να έχεις δίπλα σου έναν σύμμαχο σαν την Groupama ασφαλιστική. Με ελκύει το γεγονός ότι το επάγγελμα αυτό απαιτεί συνεχή εξέλιξη, απόκτηση και εμπλουτισμό γνώσεων και δεξιοτήτων επικοινωνίας. Αυτή η δουλειά έχει μια δίκαιη ισορροπία. Ό,τι της δίνεις, σου το επιστρέφει σε όλα τα επίπεδα. Η αλήθεια είναι πως δεν είναι πάντα εύκολο να κρατάει κανείς την ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Κάθε μέρα είναι μια νέα προσπάθεια. Γι' αυτό στην Groupama την ισορροπία την κάνουμε στάση ζωής. Αυτή η δουλειά είναι κομμάτι μου, μου δίνει δύναμη, σκοπό και λόγο για να συνεχίζω. Κάθε φορά μέσα από όλα αυτά που κάνω, όταν βλέπω ότι αλλάζει έστω και κάτι στη ζωή ενός ανθρώπου, θυμάμαι γιατί διάλεξα αυτό το δρόμο. Αυτό είναι το αποτύπωμα που θέλω να αφήνω. Αληθινό, ουσιαστικό, ανθρώπινο.